Ποριακό πρόγραμμα αυτόματης περιήγησης με υπολογιστή παλάμης εγκαταστάθηκε για πρώτη φορά στην Κύπρο και συγκεκριμένα στο Μουσείο Πιερίδη Ομήρου Λαϊκής από την εταιρεία Harakis Research Consulting Limited. Το τεχνολογικά καινοτόμο έργο αντιλαμβάνεται τη χωροταξική θέση του χρήστη και επιτρέπει την επεξεργασία και παρουσίαση των εκθεμάτων του μουσείου σε πραγματικό χρόνο. Ο επισκέπτης μέσω της χρήσης φορητών υπολογιστών παλάμης ή ακόμη και του κινητού του τηλεφώνου θα είναι σε θέση να ανακτά πληροφορίες σε πολλαπλά επίπεδα ανάλογα με τα ενδιαφέροντά του. Αντιλαμβάνεται το πού βρίσκεται ο χρήστης που κρατάει την κινητή συσκευή και του προβάλλει πολυμεσικό περιεχόμενο. Αυτό είναι το πρώτο μουσείο στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή που έχει μια τέτοια εφαρμογή. Το πρόγραμμα αυτόματης ξενάγησης και περιήγησης θα μπορούν να το χρησιμοποιούν όσοι επισκέπτονται το μουσείο. Η δουλειά που έγινε με το Project Nemo ήταν να μαζευτούν όλες αυτές οι πληροφορίες που υπάρχουν μέσα στις προθήκες του μουσείου. Το πιλωτικό πρόγραμμα χρηματοδοτήθηκε από το Ίδρυμα Προώθησης Έρευνας και την Αρχή Τηλεπικοινωνιών. Μελετούνται εφαρμογές του συστήματος και σε άλλους χώρους ενδιαφέροντος.